Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κύριοι συνάδελφοι, δοθήσεις της ευκαιρίας του συγκεκριμένου νομοσχεδίου, θα ήθελα να και οφείλουμε να καταστήσουμε σαφές το εξής προς πάσα κατεύθυνση. Πάγια εθνική και πολιτική θέση της ελληνικής λύσης είναι πως η Κύπρος είναι Ελλάδα. Το ξεκαθαρίζουμε αυτό, θα το λέμε πάντα, σε όλες τις τοποθετήσεις μας, εκτός και εντός Κοινοβουλίου. Όλες λοιπόν οι κυβερνήσεις θα έπρεπε να έχουν φροντίσει να υπάρχει μια ενιαία εθνική στρατηγική, να έχουν εξαντλήσει, κύριε Υπουργέ, κάθε περιθώριο και κάθε μέσο σε κάθε διεθνή οργανισμό, να έχουν πιέσει, ούτως ώστε τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής να έχουν αποχωρήσει από τη Μεγαλόνησο. Πράγμα το οποίο δεν έχει γίνει και λυπούμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Με αφορμή λοιπόν αυτή τη συνεργασία, θα ήθελα να υπενθυμίσω σε όλους όσους μας ακούν ότι για εμάς στην ελληνική λύση η Κύπρος δεν είναι άλλο κράτος, η Κύπρος είναι Ελλάδα. Έχει τοποθετηθεί σε δημόσιες εμφανίσεις αλλά και μέσα από το Βήμα ο πρόεδρος Κυριάκος Βελόπουλος και έχει ζητήσει πάρα πολλές φορές να γίνει ανακήρυξη ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδος και Κύπρου. Γιατί λοιπόν, κύριε Υπουργέ, η κυβέρνησή σας δεν προχωράει σε κοινή υπογραφή και ανακήρυξη ΑΟΣ με την αδελφή μας Κύπρο? Γιατί εγκαταλείψατε το ενιαίο αμυντικό δόγμα? Μόνο λοιπόν η αποστολή οπλικών συστημάτων στην Ουκρανία ενδιαφέρει την κυβέρνησή σας? Εάν γίνουν αυτά που προανέφερα, είναι βέβαιο πως η Κύπρος μαζί με την Ελλάδα θα αποκτήσουν ένα τεράστιο στρατηγικό πλεονέκτημα στην περιοχή. Εάν δεν γίνουν όλα αυτά, θα είστε όλοι σας συνυπεύθυνοι στην κυβέρνηση, εννοώ, της Νέας Δημοκρατίας, μαζί με τα υπόλοιπα κόμματα που δεν πιέζουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Πάμε τώρα στο θέμα του μνημονίου, το οποίο είναι η ταυτόχρονη χρήση, σύνδεση, εφαρμογή ψηφιακών εφαρμογών που αναφορτώνονται ψηφιακά στοιχεία πολιτών μας. Από τη μία, αυτό θα ήταν όντως διευκόλυνση για τη μετακίνηση των πολιτών και τη συμφωνία των στοιχείων των πολιτών στην επικράτεια του έτερου κράτους, κύριε Υπουργέ, αλλά από την άλλη όμως πρόκειται για ένα ψηφιακό φακέλωμα πολιτών για το οποίο έχουμε διατυπώσει πάρα πολλές φορές τις αμφιβολίες μας. Υπενθυμίζω ότι τις αμφιβολίες μας περί προστασίας προσωπικών δεδομένων τις έχουμε διατυπώσει και για τις εγχώριες πρωτοβουλίες σας, κύριε της κυβέρνησης, του συγκεκριμένου Υπουργείου, σχετικά με την ψηφιοποίηση των στοιχείων των Ελλήνων πολιτών. Διατυπώνουμε μια ισχυρή επιφύλαξη ως προς την ψηφιοποίηση στοιχείων και τη χρήση της συγκεκριμένης πλατφόρμας, στην οποία θα φυλάσσονται όλα τα ψηφιακά μας δεδομένα. Θέτουμε λοιπόν δύο βασικά ερωτήματα, κύριε Υπουργέ. Ποια δεδομένα θα φυλάσσονται και για πόσο χρονικό διάστημα? Οφείλετε στην τοποθέτησή σας να το ξεκαθαρίσετε, να ξέρουμε για πόσο καιρό θα είμαστε φακελωμένοι. Ζητάμε λοιπόν απαντήσεις τις οποίες καλείστε να δώσετε μέσα από αυτό το βήμα. Σε κάθε περίπτωση, οφείλουμε όλοι εμείς να είμαστε ιδιαίτερα επιφυλακτικοί, ιδίως από τη στιγμή που οι διαγωνισμοί, είναι σημαντικό αυτό, και απευθείας αναθέσεις ύψους δισεκατομμυρίων ευρώ από την κυβέρνηση Μητσοτάκη για τον ψηφιακό μετασχηματισμό βρίσκονται υπό το μικροσκόπιο, κύριε Υπουργέ, της Κομισιόν για θέματα διαφάνειας και διαφθοράς. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο και για άλλους πολλούς λόγους σίγουρα στηρίζουμε τη Μεγαλόνησο, την αδελφή μας Κύπρο, σε πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα είμαστε μαζί σας και υπέρ σας όταν θα φέρετε ένα νομοσχέδιο για την αδελφή μας Κύπρο, αλλά για το συγκεκριμένο νομοσχέδιο θα ψηφίσουμε παρόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.